Δεν ξέρω αν είναι από την υπερπροσπάθεια. Αυτό πάτη κρίζω εδώ πέρα. Πραγματικά μου βγαίνει συγκίνηση τώρα. Πραγματικά μοναδικό συναίσθημα, είμαι συγκινημένος. Δεν έχω λόγια. Δεν ξέρω πώς θα κατέβω, αν θα κατρακυλήσω από το βουνό, αν θα φωνάξω ελικόπτερο να έρθει να με πάρει. Αλλά αυτό που νιώθω αυτή τη στιγμή, δεν νομίζω ότι θα το ξανανιώσω ή θα το άλλαζα με κάτι άλλο. Η απόλυτη ηρεμία. Δεν υπάρχει στο τοπίο.